Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε δροσερά ελαφριά cheesecake στο ποτήρι χωρίς ζάχαρη. Η συνταγή μας είναι πολύ εύκολη, έχουμε 4 υλικά, άντε και ακόμα ένα υλικό που είναι η υγρή βανίλια μας. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να σπάσω τα μπισκότα. Τα μπισκότα που θα χρησιμοποιήσω είναι digestive χωρίς ζάχαρη, περίπου 200 με 250 γραμμάρια και θα τα χοντροσπάσω. Ωραία, έχω σπάσει τα μπισκότα, τώρα θα τα αφήσω στην άκρη και πάμε να σας δείξω πώς θα ετοιμάσετε την πιο δροσερή ελαφριά κρέμα. Σε ένα μπολ θα ρίξω 400 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2% όλυμπος ή 2 κεσεδάκια. ...200 γραμμάρια τυρί κρέμα. Και τέλος 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια ή 2 βανιλίνες. Και ανακατεύουμε με ένα σύρμα πάρα πολύ καλά. Βγαίνει μια πάρα πολύ ωραία δροσερή ελαφριά κρέμα. Φυσικά δεν θα βάλουμε κάποια γλυκαντική ουσία μέσα γιατί έχουμε τη μαρμελάδα. Οπότε θα μας καλύψει πάρα πολύ ωραία γευστικά. Ωστόσο, εσείς φίλοι μου, αν θέλετε να βλέπετε και άλλες εύκολες δροσερές συνταγές, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας. Κοιτάξτε τι ωραία κρέμα έχει γίνει, κοιτάξτε πώς στέκεται. Έτσι. Η κρέμα είναι έτοιμη και πάμε να στήσουμε το γλυκό μας. Ξεκινάω βάζοντας 3 κουταλιές σούπας μπισκότο σε κάθε ποτηράκι. Συνεχίζω βάζοντας μαρμελάδα φράουλα χωρίς ζάχαρη. Και φυσικά εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι μαρμελάδα θέλετε. Πολύ ωραία και συνεχίζω με την κρέμα μου. Έτσι τόσο απλά, πιο εύκολο γλυκάκι δεν υπάρχει. Και ελαφρύ και δροσερό και χωρίς ζάχαρη. Πραγματικά σας προκαλώ να το φτιάξετε αυτό το γλυκάκι και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Έτσι ωραία, προσεκτικά, βάζουμε την κρεμούλα. Κουνήστε λίγο τα ποτηράκια έτσι να πάει η κρέμα παντού ομοιόμορφα στο ποτήρι. Και επειδή θέλουμε τραγανότητα θα βάλω πάλι μπισκότα από πάνω, έτσι. Και το τελευταίο. Και τέλος βάζουμε μαρμελάδα στο κέντρο σε κάθε ποτηράκι. Και το τελευταίο. Και τα cheesecake μας είναι έτοιμα. Ελάτε να δούμε τι κάναμε. Κοιτάξτε εδώ. Είναι δροσερό, είναι ασχέτη απόλαυση. Φυσικά εσείς εννοείται θα το βάλετε στο ψυγείο για τουλάχιστον 2 ώρες, έτσι. Μην κοιτάτε εμένα που το τρώω απευθείας. Πραγματικά είναι απίστευτο. Αυτό ήταν το βίντεο φίλοι μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.